Κλείστε την γραμμή! Όλε περισσότερα βέλη! Κύριε Λέισον, υπαστείτε, έρχονται πάλι! Κοιτάξτε το μέγαρο! Γρήγορα όλοι στο πλοίο! Μας πηδηχτικόνται! Φύγετε από την προβλήτα! Τα δοκάρια πέφτουν, πίσω! Δώστε ό,τι μπορείτε! 87 years ago, our fathers brought forth on this continent a new nation, conceived in liberty. Assumem cel sunt venimus, constantes manete. Get moving! Push around! Incoming rock! Shields up! Shields!